Ρε φίλε μου, φυλακίσει εδώ πέρα, τι θα κάνω ρε φίλε. Και να βγω, να κάνω και τώρα βγήκε, οπότε ας πάω να βγω. Ποιος είσαι εσύ? Πώς τα πράγματα για να στην αυτοκρατορία. Το βλέπω. Μην μ' αρέσει μοναχή. Δεν είναι αυτά τα πράγματά μου. Τώρα θα σου δώσω και σου τα δίνω. Να είναι για τώρα τα πράγματα σου πίσω. Τι, ούτε καν μπρο, εγώ τα δικά μου πράγματα θέλω πίσω. Δεν ξέρω πού είναι τα πράγματα σου. Τι με βαράς? Βέβαια. Κάτω να ετοιμάσω το kit μου. Έχω λίγο εδώ. Και θα πάρεις diamond max out, μόνο αυτό έχω. Όχι, εντάξει, πάρα αυτά. Θα το πω. Ωραία, έχεις πατήσει παύση. Θα φτιάξω το kit σου. Ωραία, έχουμε αυτό και αυτό. Ωραία. Οκ. Δικό μου είναι ρε μπρο, τι είναι. Οκ, πάρε ό,τι θέλεις από αυτά. Και είσαι πλέον στην αυτοκρατορία. Έλα να σου δώσω την πρώτη σου αποστολή για να γίνεις bronze. Θέλεις να γίνεις bronze? Να σου δώσω την αποστολή. Τόσο Φέδρικος τώρα παραλύνω να το σκοτώσουμε, αλλά δυστυχώς δεν πέφτουν. Είναι πολύ καλός. Ναι, είναι αρκετά καλός. Θέλουμε και λίγα φορές. Εντάξει, όλα πάμε. Όχι, δεν έχω ακόμα. Ναι, έλα. Λοιπόν, θα φτιάξω το κέντρο. Ωραία, πάμε. Λοιπόν. Σπάστα και να θέλω το enter και θέλω ένα enter. Μην πάρεις το enter chest μου. Ωραία, πρέπει να τα σπάσεις. Αυτά είναι δικά μου, το σάλκερ στα θέλω. Με αυτά θα φυλάξεις. Πού είναι το και τα... Λοιπόν, θα σου δείξουμε τι θα φυλάξεις. Πού είναι το άλλο που πήρες? Ένα κίτρινο, ωραία, θα το δώσουν τώρα. Ένα ender chest θέλω. Θα σου το δω που το δώσω. Να βάλεις κάτω, όχι να μου πετάξεις. Έλα σου το δω, έλα. Εδώ έχει ένα, πού είσαι. Εντάξει. Λέτε πάμε. Φέρε το σάλκερ. Θέλω το... Φίλε, το σάλκερ μου, μπορείς να μου το δώσεις? Έχεις δυο σάλκερ μου. Εγώ έχω τα δυο σάλκερ σου, έλα πάνω να σου τα δώσω. Μπαίνουμε στο base, Λοιπόν, η πρώτη σου αποστολή. Θέλω τα σάλκερ μου πρώτα. Η πρώτη σου αποστολή. Και χρειάζομαι ένα άξι και γενικά το trident μου. Εντάξει, θα τα δώσουμε. Αυτή είναι η πρώτη σου αποστολή. Έλα πάνω ρε, τι σου λέει αυτός ο άσχετος είναι, έλα πάνω. Τι πες ρε. Έλα, τελείωνε. Με boss ρε, μη με βαράς. Τελείωνε, έλα πάνω. Καινούργια εσύ, έλα πάνω. Έλα πάνω, καινούργια. Παραμένω, ωραία. Δεν έχω θέμα.
Τελειώνω για να πάρω και εσύ. Μισό απόλυτο τώρα. Τι να απολύστε, δεν θα παίξουμε μπιφ. Τελείωνε και έλα να πούμε έχουμε καινούριο. Λοιπόν, αυτό πρώτο σου η αποστολή είναι να φυλάξεις αυτό εδώ. Πώς να φυλάξω χωρίς το θέλω ένα Envis potion, όχι να μου ρίξει και να μου ρίξει και να μου δώσεις. Ένα axe, ένα stack cobwebs και ένα stack pearls. Μπρο μου, πάρω ό,τι θέλεις από τα σάρκες. Πού είναι τα pearls? Τα pearls. Καλά, αυτό θα τα πάρω από το δικό μου. Μόνος ότι εσύ, Ναι, πω κάτι. ναι. Εσύ νομίζεις τώρα επειδή είμαι diamond, άλλον ότι είμαι πιο χαμηλό επίπεδο από τον άλλον εδώ το boss. Ξέρω εγώ. Τι νομίζεις, ότι είμαι πιο χαμηλό επίπεδο. Δεν ξέρω. Θες να δεις κάτι. Θέλω ένα nether attack for the chance. Οκ, θα σου το δώσουμε τώρα. Θες spells? Θέλεις spells? Όχι, θέλω ένα trident, riptide και ένα stack. Ωραία, έλα σου τα δώσω. Πάρε το τα spells και το trident. Όχι, τα pearls δεν τα χρειάζομαι. Κόλλο shot. Χρειάζομαι ένα stack cobwebs και ένα axe netherite diamond. Netherite βασικά. Οκ, Άμα θες νομίζεις βάλτε invis, βάλτε invis, βάλτε invis. Πάμε, ωραία. κόλλο shot, κοίτα κάτι. Ένα λεπτό. Κοίτα με λίγο, αλλά σε μένα εδώ μία. Σωστό. Άμα νομίζεις ότι είμαι πιο χαμηλό επίπεδο, κάνεις λάθος. Λοιπόν, η πρώτη σου δοκιμασία είναι να προστατέψεις τον boss της αυτοκρατορίας. Χρειάζομαι ένα netherite axe και ένα stack cobwebs. Οκ. Εντάξει, με έχουν αφήσει εδώ πέρα να το προσέχω, μου δώσαν αυτά που χρειάζομαι. Στο βοντάκι. Ποιος είναι αυτός? Σκία! Περιμένε. Να το συζητήσουμε. Ξέρουμε ότι είναι το boss της αυτοκρατορίας. Να το συζητήσουμε, περίμενα να το συζητήσουμε. Τι να συζητήσουμε. Να το συζητήσουμε. Ωραία, έλα. Δηλαδή, κοίτα, μπορούμε να το βρούμε. Τον παρά. Πρέπει να το πάρω. Δεν σου έχω δώσει πέτρε, μπρο. Πάτα, πέτρε. Είναι καλός, είναι πολύ καλός. Γιατί πήγες κάτω, δεν φαίνεται. Βοήθεια! Βοήθεια, άτομο! Συνάδελφε! Βάλε το! Δεν μπορώ, βοήθεια! Σκοτώσει. Ήρθαμε στον τέλο. Να το κάνετε έτσι, το παίρνω, ευχαριστώ. Είναι πολύ καλό. Περιμένω τον άλλο. Κάνουμε, έχει να μέσα, αυτό το βρήκα. Λαβώ. Πού πάει, γιατί πάει στη σάλα, πού πήγε. Πού πήγε. Ω, νάτος. Οπα, πώς με κάνει μέσα. Το βλέπετε κάπου. Πώς γίνεται να
Δεν γίνεται να μην μπορώ να σας κάνω mace ρε φίλε. Πού είναι? Είστε dead. Πού είναι ο άλλος? Τι κάνει, μπορεί να μου κάνει πέτρο που πάρω. Λόγω. Έλα έξω ρε να με κάνεις εγώ. Έλα, Μπορώ να... έλα έξω. Έλα έξω. Μου κάνεις πέτρο. Όχι. Έλα ρε φίλε, γιατί δεν γίνεται mace. Είμαι ένα HP, είμαι ένα HP, είμαι ένα HP. Πάω να κρυφτώ, πάω να Είσαι dead. Χίλα, λοιπόν, στον έξω. Έλα, δεν μπορείς χωρίς σου. Πού είσαι? Να είναι. Πάνω είναι. Έλα ρε κάπου. Έλα στο έδαφος ρε. Εντάξει. Έφυγε. Ούτε καν. Πάμε να φύγουμε. Θα σου πω Να μου πω παρά. Πού πέσει κόμπλεξ, βοήθεια. Δεν έχω, μου έχω πέσει κόμπλεξ. Ωραία, βγήκα. Είμαι πάλι σε κόμπλεξ. Όχι, μη. Πώς? Καλή, πάμε. Έσκασα μόνο τότε στο λεπτό. Πάμε γρήγορα, πάμε. Ρε φίλε, δεν σου έχω κάνει καν πω. Έκανα πω που λένε αυτό. Πω πάλι έκανα πω. Κάνα, θες να πέσουμε ξύλο, έλα. Τερμάλακα. Πώς δεν πέφτει εγώ. Βάζει αυτό. Έλα κάτω ρε άνθρωπο. Έλα ρε να κόψουμε με το χέρι. Φοβάσαι. Λέγαμε. Πάμε να Τι φύγουμε. λέει ρε, ναι. Τι λέει ρε, του τελείωσαν τα golden apples, δεν τον έχω βαρέσει καν. Μου τελειώσει, τρώγα, είχα μόνο 10. Έλα εδώ. Έλα γρήγορα. Πού να παίξουμε με στον Βροχοβιτσιάρη. Τι. Τι να παίξουμε μέσα. Έλα. Καλά, πάμε να φύγουμε ρε. Δεν μπορώ, δεν έχω golden apples. Πάμε να φύγουμε. Τώρα λίγο να με φύγουμε. Ναι ρε φίλε. Θα πεθάνω. Πού είστε? Ωραία φίλε, τώρα θα σκοτώσω. Γεια Ελλάδα. Όπα. Έλα ρε. Στο πάρτι. Γιατί δεν το χάρτη. έχουν
κάνει invis αυτή ρε φίλε. Δεν είμαστε αυτοκρατιορικοί με αυτούς τους άχρηστους. Δεν είμαστε αυτοκρατιορικοί. Είμαστε... Δεν έχω τότε γάμο το σπίτι μου. Μπρο, δεν έχω πέλς. Δεν έχω πέλς. Από τότε με πέθανε. Απαραίτητος να μην πω ρε. Πάρτι. Αου. Αου. Κάνει την ντάμα αυτό. Πού είναι. Πάρε φύλλο. Κόλλησα στα κόμπελς, όντως τώρα. Κόλλησα στα κόμπελς. Εντάξει, ευχαριστώ. Όχι πάλι τα κόμπελς. Κάτσε να φύγω τώρα. Τι κάνει αυτός? Λέει με κόμπελς τα κόμπελς. Όχι! Μπρο. Βουλιάζω! Δεν μπορούσα να μάθω αυτό. Από πάνω. Το μπορώ αρκετά. Μιάλα ρε. Δεν μας ακουμπά. Εγώ δεν έχω ένα golden apple, δεν έχω. Έπαιξε με σώπη ρε. Έχει και... Μην πεθάνεις. Φεύγεις. Έλα ρε. Φεύγει. Αου. Κόβει πολύ αυτό. Με 5 χάτς. Μη. Πάρα λίγο με κάνει. Πάλι καλά, έχω έναν τελευταίο golden apple. Σε προστατεύει, έρχομαι. Όχι με λέω. Αου. Το κάνω πάρα πολύ. Σε παρακαλώ. Μη. Τα παίρνει. Η armor μου είναι όλη κίτρινη, μπρο. Νομίζω πρέπει να φύγουμε. Μου και τότε νομίζω πρέπει να φύγουμε. Περιμένει λίγο, θες να τελειώσουμε λίγο ακόμα. Για έλα, σκοτώσω λαδό. Πάω. Το κόβει. Αυτό κόβει. Όλοι θα το κάνεις. Το σκοτώσω. Με σκοτώσω. Άου.
τσάου τους πονάει το αρκετά. Τι δεν μου πέτυχε το Winter ψηλά. Είδαμε! Και το Alexander Golden Apple μόνο κάποιος τώρα. Μπρο η Armor είναι χάγια. Η Armor μπρο είναι χάγια και δεν έχω XP bot. Θα φύγουμε, είναι κόκκινο το καπέλο μου. Θέλω να φύγω, έλα και εσύ. Αου! Αου! Ντάμας αυτό. Το δεύτερο. Φύγω και εσύ. Πάμε να φύγουμε ρε. Δεν έχω τίποτα. Πάμε να φύγουμε. Έλα να φύγουμε. Πέτα πέν. Πάμε να φύγουμε. Πάμε να φύγουμε. Άντε φύγετε τώρα, μη σας σκοτώσω. Γιατί δεν είστε και καθόλου δύσκολοι. Δεν είστε δύσκολοι. Δεν ας σου κάνω αυτό εδώ πέρα. Δεν έχω τίποτα, σου λέω συνάδελφε μου. Δεν έχω τίποτα. Έλα γρήγορα. Κολλούγαμε. Καλά στον. Να φύγουμε εγώ. Πολύ καλός. Να τον πάει. Να μπούμε στον δύο. Έρχεται, βοήθεια. Έρχεται από εκεί τρέχα, από το αντίθετο πλευρά. Πίσω από το χώμα. Ρε φίλε μου, χαλάσαν τόσο τα item εδώ πέρα, ρε φίλε. Όπα, ποιος είσαι εσύ? Ρε φίλε, δεν έχω, μου τα χαλάσαν όλα τα resources αυτοί. Μου κάνετε stack. Έλα να σου δώσουμε τα καλώδια μας. Λοιπόν, πάρε την bronze max out chestplate και boots. Όλα πάρε τα παπaya. Και μπορώ να κάνω ένα αριστόκ λίγο. Μπορείς να φυσικά στο φως. Ναι. Πού είναι όλα τα σάλκες? Τα κλέψε ο τέτοιος. Όχι. Αυτή μήπως. Δεν μου τα κλέψαν. Πού εσύ που τα έχεις? Γιατί είναι όλα έτσι. Δεν πειράζει, θα πάρουμε ούτως ή άλλως αυτοκράτορες. Ούτως ή άλλως αυτοκράτορες και ό,τι θέλουμε κάνουμε δεν θα το πάρουμε. Όντως έχουμε υπερβολικά σάλκες. Έχω να πάω αυτά που έχουν μείνει. Όχι, κάνει ριστό. Ναι, μπορώ να υπάρχει. Για την επόμενη δοκιμασία για να γίνεις bronze, θες να γίνεις bronze. Bronze είμαι για να γίνω silver. Ναι, silver, συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Λοιπόν, θα πάω να σκοτώσω τον χαρακτήρα της αυτοκρατορίας. Τον Ντίφι που έφυγε από την... Δεν έχει τίποτα. Τον Ντάφι. Όχι τον Ντίφι ρε, ποιον Ντάφι, αυτός είναι πάρα πολύ καλός, ούτε εμείς δεν μπορούμε να τον σκοτώσουμε. Οπότε θα πάω να σκοτώσω έναν λίγο πιο κατώτερο, πολύ πιο κατώτερο βασικά. Ναι, Και πρέπει να κατάλαβα. τον νικήσεις, αλλιώς αντίο το σερβερ. Και... Έλα να σου δείξω από πού είναι και μετά θα πάμε, ok. Ναι. Έλα να σου δείξω. Περιμένω να κάνω ένα χωριστόκο μου. Γιατί έχει παντού κόμπους, γιατί μας κατέστρεψε το base, φίλε. Για να το προστάτεψω.
Πού είναι ρε φίλε, αυτός πρέπει να πολεμήσω. Έλα, εδώ. Ήρθα. Έρχομαι. Περίμενε. Κάπου εδώ στα δέντρα ξέρω τι είναι, αλλά περίμενε, μην πας ακόμα. Ναι. Επειδή δεν έχουμε βρει ούτε εμείς και δεν ξέρουμε κάτι πράγματα, θέλω να σου δώσω κάτι. Πάρε μερικά από αυτά. Έχω. Μερικά όχι όλα. Έχω. Είσαι σίγουρος? Ναι. Δεν θες να πας καλά? Όχι, είμαι καλά. Ωραία, πάω. Εγώ, οκ. Κάπου στα δέντρα Οπ, είναι, κάτι Ποιος είσαι εσύ? Εσύ ποιος είσαι, μπρο μου? Ο Ντίφι, ποιος είσαι εσύ? Κάτσε, ποιος? Ο Ντίφι, ποιος είσαι εσύ? Ο Ντίφι. Κάτσε να βάλω English, περίμενε. Πού πήγε να κοτόπουλο? Τι θέλεις εσύ από μένα? I guess να σκοτώσω. Τι? Αου, περίμενε. Ένα λεπτό, παραδίνω. Παραδίνω σου. Ναι, καλά, πολλά θες. Πάρε κόμπο. Αου. Το πονάει. Άρχισα σε κάτω. Εγώ τα μέρη αυτά τα ξέρω καλύτερα από σένα. Τρόπος να πάρεις. Τρόπος. Ρε μάλακα. Τι κάνεις? Αν τη γαμίσω, εγώ ας σκοτώσω τώρα. Αου. Ω. Δεν ξέρεις να το χρησιμοποιείς. Φάει ξύλο. Ω. Πού είναι? Τώρα σου κάνω. Πάρτι! Ξέρω τι χρησιμοποιώ, Καμίσου. Και καλά σου. Πάτε με το ζώμο. Είναι αυτό το κολοκτήριο ρε της αυτοκρατορίας είναι τώρα θα τον γκρέμισω όλο. Τι θα κάνω? Θα σε σκοτώσω, θα τον γκρέμισω όλο. Δεν το νομίζω. Θα θες κι άλλο ξύλο τι άλλο θέλεις. Μ' αρέσει. Ναι. Αου. Ναι, τρέχαμε τα πόλεις. Και όπου εσύ δεν έχεις. Έχω. Κάτω μόνο εγώ τα μάλεψα, εσύ δεν έχεις τίποτα. Μόνο σου τα άδινα. Δεν λέγεις ναι. Αου. Ποιος είναι αυτός ρε full diamond, δικός είναι ρε. Θα τον σκοτώσω αυτόν μόνο σε αυτό. Αου. Φάει και αυτό. Φάει και
Δεν έχει μισή. Θα τη γάμισω. Σώφα ρε βλάκα. Άσε ρε, όλα αυτοκράτορες και βλακίες. Έλα ρε, τι λέει ρε ο φίλος στο chat, άχιστε λουμπά. Αφού είσαι. Εσύ είσαι. Μπορεί να φας ένα κακό πιέ. Ο Μπρόλ λέει τον εαυτό του κακό που. Είναι λες εσύ. Άρα. Δεν γίνεται να το πετάξει. Έλα, θα πετάξεις πάλι πέρλε. Φάτον, φάτον. Μπορείς μόνος σου ρε. Μπορώ και μόνος μου. Τότε κάντο. Έλα ρε, έλα ρε. Φάτον. Το μύθι. Όχι ρε, δεν θα πάω κανένα ωραίο το κομμάτι. Πάρτι. Η armor μου, η armor μου, η armor μου. Νομίζω ήρθε τώρα να πεθάνω. Ευχαριστώ για το XP. Ευχαριστώ για το XP σε μένα πάθη. Όχι σε παρακαλώ, Πέτα όλα στα items τώρα, όλα στα items. Όλα στα items αυτή τη στιγμή. Και τα pearls. Αυτή τη στιγμή αλλιώς τώρα. έκρατα pearls. Δεν τα ξεπέρνει νομίζω. Πού είναι? Δεν τον χάνω. Πρέπει να σε βρούμε. Κρύφτηκε ρε το ζώο. Πρέπει να τον βρούμε. Βλέπεις. Δεν ξεφεύγει. Ας εδώ. Είδες που πέταξε το pearl. Βοήθαμε ρε. Νάτος, νάτος. Είδα λίγο το nickname του. Πού είσαι? Βοήθαμε ρε. Έπεσε σε cave. Πού είναι? Εκεί. Από εδώ τον είδα. Είναι κοντά. Είναι κοντά λέει. Σε δέντρα, κοιτάξτε σε δέντρα. Μπορείς να μου δώσεις λίγα τέτοια. Τι να σου δώσουμε. Νομίζω σε παίζει να είναι σε... Κάτσε. Έλα, νομίζω είδα το pearl από που είχε πάει, αν θυμάμαι καλά, είναι από εδώ. Είναι από εδώ. Εγώ μπορείς να μου δώσεις κάποια witch. Ναι, λοιπόν, πάρε αυτά εδώ. Καλά, λες να είναι εδώ από εδώ. Τι είναι αυτό? Όχι! Βοήθεια! Σκότωσε! Είχε πολύ loot, έλα να το πάρεις. Να πάρεις το loot. Καλά, Χριστέ. Πάρ' το loot. Πάρ' το εσύ, εγώ δεν το χρειάζομαι. Λοιπόν, ωραία, πάω στον αυτοκράτορα για την επόμενη δοκιμασία. Να σου δώσω κάποια πράγματα. Όλα θα μου δώσει την πανοπλία, κύριε αυτοκράτορα. Κάνε. Ναι, θα σου δώσω. Ωραία. Τώρα πάρω την παλιά μου. Αστημένος.
Ναι, οκ. Sí. Αυτό το έκανα για να... γιατί έτσι, έχεις wheel charge. Ναι. Ξέρεις που έχει πολλά wheel charge, θέλω πολλά, θέλω stacks. Έχει εδώ, thanks. Οπότε ευχαριστώ για την armor και τώρα να πάμε στην επόμενη δοκιμασία, I guess. Λοιπόν, για την επόμενη δοκιμασία τι θα μου βάλεις? Εγώ θα σου πρότεινα να παίξουμε ένα V1 και αν σε κερδίσω να πάρω το Gold Trim. Αυτό θα σου πρότεινα. Ωραία, αφού μου ζήτησες να παίξουμε και ένα V1 και θέλεις και εσύ, περίμενα να κάνουμε και δύο ένα, αφήνω να κάνουμε και δύο ένα pot-up. Κάνε pot-up. Εντάξει, και εσύ, περιμένω λίγο. Ναι, βάλε. Κάτσε. Κάτσε να δω πόσο έχει το σπαθί μου. Πίσω σου. Μπρο, μπορείς να... πού είσαι? Πάτε να πάω τέτοιο. Τι? Κάτσε. Ωραία. Έλα. Άνετα θα πάρω τον Gold Trim αφού σε έχω. Τώρα το ξεκίνησες το Πάμε φω. Mace και Trident. Πάμε και Sword. Δεν έχω και Straight Potion πολλά. Έλα έξω ρε. Μην τρέξεις ρε αυτοκράτορα. Περίμενε ρε μπρο. Δεν μπορείτε να βρω. Αυτοκράτορα μην τρέχεις. Περίμενε, wait me. Πέταξα το Mace μου. Πού το πέτε? Το πέταξε και το ξαναπήρε. Οκ, έλα θα σε νικήσω αυτοκράτορα. Έλα. Ποπ! Oh my god. Ποπ, τι έγινε? Οκ. Τα πόσα μπω. Στα 3. Περίμενε να βάλω τότε. Θα σε αφήσω κιόλας να βάλεις τότε. Ένα ρε γάμο το... Γιατί εγώ δεν είχα τώρα τότε. Θα βάλω εκεί μέσα. Περίμενε. Έλα. Δεν έχω golden axe.
Ναι, καλό ήταν. Πόσα χάρη. Ω! Έλα ρε γαμώτο. Τι έγινε ρε αυτοκράτορα μου, πως σε κερδίσαμε. Δεν με κέρδισες. Σε κέρδισε. Πάρω. Κάτσε, περίμενε κάτι. Θα πάρω δεξί. Ω, παραλίγο. Όχι. Δεν είναι Golden Axe. Δεν σε έκανα maze γιατί δεν είχες τότε και θα πέθανες. Οπότε, ναι. Κάνω άλλα τότε πάνω μου. Ωραία. Αφού σε κέρδισα, βάλε την armor σου πίσω. Μπρο, αυτοκράτορα. Αυτοκράτορα νομίζω πρέπει να μου δώσεις το gold trim, Περίμενε, σκάτω. Πάω στον φίλο μας να μου το δώσει. Θα σου το δώσω εγώ, περίμενε να μαζέψω τα item. Έλα, Τι από ό,τι φαίνεται μου κόλλησε 2 φορές. έλα. Θα μου τα δώσεις φίλε. Είσαι μου γκο. Περίμενε ρε, μαζεύω τα item. Ωραία, έλα ρε φίλε. Έρχομαι Θα να μου μην το μου δώσει. μιλήσεις, έρχομαι. Λοιπόν, έλα. Θα μου τα δώσει. Είσαι μου γκος ρε φίλε. Ωραία, μου τα δίνει, άστο, μου τα δίνει. Άστο να μου τα δώσει, Θα σε σκοτώσω. Λοιπόν, πάρε το gold trim σου. Ευχαριστώ. Όχι. Εγώ πάω να φύγω. Έχεις για πριν. Έλα ρε φίλε, μη βαράζει. Έλα βρε, μη βαράγει. Πήρα επιτέλους το gold trim. Πάω να ληστέψω το base. Α, επίσης τι τα κράτησα τα silver, τώρα είμαι gold. Πάρ' τα εδώ. Οκ.